Λίγο πάρε πόσο το έχεις το αφήσεις. Θα σε λούσουμε και το ξεκινάμε να κάνουμε πάλι. Δεν τραβήξει κάτω. Παράκρα γιατί καλά είμαστε. Κύριε Παρολόγλου, το λόγο που σήμερα όλοι οι κτηνοτρόφοι είστε μαζεμένοι εδώ και κατεβαίνετε κάτω για να διαμαρτυρηθείτε. Μετά από προσκλητήριο της Πανελλήνιας Ένωσης Κτηνοτρόφων κατεβαίνουμε να διαδηλώσουμε στο καθήλυνα αρμόδιο Υπουργείο που είναι το Υπουργείο Πολιτικής Ανάπτυξης ειρηνικά. Σύσσωμος όλος ο κτηνοτροφικός κόσμος. Επιτέλους, κάποια στιγμή πρέπει να ξυπνήσουμε κι εμείς. Γίνεται αυτό σήμερα, βλέπω μεγάλη συμμετοχή από τον κόσμο. Καλό είναι αυτό. Από τη μακρινή δράμα θα κατέβουμε λοιπόν στην Αθήνα για να διεκδικήσουμε τα δίκαιά μας. Τα αυτονόητα δηλαδή που αυτή τη στιγμή γίνανε ζητούμενα. Όλος ο κόσμος από εδώ πέρα από την δράμα, όσοι μπόρεσαν συνάδελφοι έρχονται, δείχνουμε μια δυναμική. Όλα γίνονται με τον κόσμο. Ελπίζω και από τους άλλους νομούς να υπάρχει συσσόρευση κόσμου για να δείξουμε επιτέλους τη δύναμή μας. Και είναι πάρα πολύ μεγάλη, κύριε Γραμματικόπουλε. Απλά πρέπει κάποια στιγμή να τη δείξουμε. Τα προβλήματα, λίγα λόγια για τα προβλήματα σήμερα που σας κατεβάζουν κάτω. Το κύριο πρόβλημα αυτή τη στιγμή είναι με την έγκυρη καταβολή των επιδοτήσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δυστυχώς πάρα πολλοί συνάδελφοι δεν πληρωθήκανε στην προκαταβολή του Νοεμβρίου. Πάρα πολλοί μείνανε έξω από τις επιδοτήσεις, με συνέπεια να έχουν προβλήματα στην καθημερινότητά τους. Επίσης είναι οι βοσκότοποι, ένα θέμα που προέκυψε φέτος δυστυχώς. Ταλανίζει όλη τη χώρα. Να δούμε τι δεσμεύσεις θα πάρουμε από τους υπουργούς και από τους διευθυντάδες εκεί πέρα και ευελπιστούμε ότι θα λυθεί φέτος το πρόβλημα με τους βοσκότοπους. Αν μπορείς να έρθει ζωντανού, αν τυχόν, εντάξει, και να πει κόσμο, δεν καλά, εντάξει, δεν χάλασε κόσμο.
Δεν έχετε ανάγκη. Έλα Παναγιώτη, έλα. Να δω να πεις εξπραδόνι. Πόσα λεπτά έχεις να πάρεις? Πες του. Έχουμε πλεόνασμα. Στο παρόν εδώ με τα μουστάκια. Και η νέα κάπου. Άλλο ένα. Όχι, ο πρόεδρος το πρόεδρος. Χαιρετίσματα. Καμία μαζί δεν ήταν. Όχι, το Κατερίνη μαζί. Η ανάγκη έρχονται ακόμα, Αλλά αυτός ο Χαρκιδιώτης δεν μας ανάφερε. Δράμα δεν είναι. Να σου πω λίγο. Γιάννης. Θα κάνουμε δηλώσεις πρώτα, θα μιλήσουμε όλους. Σάβα κράτα το λίγο. Και πόσα. Αλλά πάει χαμένη. Πείτε μας και την ιδεολογία. Πείτε από πού ήρθατε. Δεν μας καταδείχεται να μας δει. Είναι μόνο το καμπούρι. Στην πολιτική δεν τους είδε. Μας κοροϊδεύουν. Να δείτε όμως αυτά. Τα προβλήματά μας θα τα δούνε στις κάλπες που έρχονται. Θα τα δούνε γιατί αυτός όλος ο κόσμος τους έχει ψηφίσει. Γιατί μας έταξε ο Σαμαράς λαγούς με πετραχίλια. Γι' αυτό το ψηφίσαμε. Θα τα δούνε στις κάλπες. Είναι κοπρόσκυλο κι αυτός. Αυτός και ο χοντρός, από Καβάλα είναι. Από Καβάλα. Αυτός και ο χοντρός ο παιδί. Σε όλα τα μεγαλύτερα κοπρόσκυλα της Ελλάδος. Μας καταστρέψανε, μας γαμίσανε. Να τα τελευταία μας, ένα παιδιάρικο έχουμε, αυτό είναι. Αυτό. Μπράβο, 4 παιδιά έχω. Εγώ είσαι πανεπιστήμιο.
Θα σε φορολογήσει, μην το βγάζει. Εξωτική το 13 πού είναι? Πού είναι το 14 πού είναι? Αυτό το 14 είναι. Πού είναι τα δικαιώματα? Πήρα εγώ δικαιώματα. Πήρα. Έχω 500 ζώα και έχω δικαιώματα. Πώς θα τα ταΐσω? Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πολλοί όλα τα ίδια είμαστε, όλα τα ίδια. Η οτροφία δεν την υποστηρίξουν. Δεν την υποστηρίξουν, έτσι. Δεν πήραν πολλοί κτηνοτρόφοι. Τα ψέματα. Δεν το πήραν. Το δώσαμε. Όχι. Πήγαν πολλοί κτηνοτρόφοι στην τράπεζα με το βιβλιάριο και πήγαν άδειοι. Δεν τα πήραν. Η τράπεζα περιόρισε αυτή τη στιγμή ως τα λεφτά χρωστιέται τα κρατάει. Δεν δίνει τίποτα. Δεν κατεβαίνουν τα κοπρόσκυλα από πάνω. Κρατάνε τα λεφτά όσοι κτηνοτρόφοι χρωστάνε. Δηλαδή στο ΑΔΑ και σε άλλα δάνεια τα παίρνουν όλα αυτόματα. Δεν υπάρχει να δώσουν τίποτα στον κτηνοτρόφο. Πήγανε πολλοί κόσμος απλήρωτοι. Δεν τα παίρνουν τα λεφτά. Ούτε καν στα χρέη πάνε τα χρήματα αυτά. Δεν πάνε τα λεφτά. Όχι, κόβονται πολλά. Γι' αυτό λέω. Η κυβέρνηση ψεύδεται ασύστολα, παιδιά. Λέει σήμερα να ρυθμίσετε τις ασφάλειες στο ΟΓΑ. Όσα λεφτά παίρνεις από τις επιδοτήσεις περνάνε από το έμφυα, από το δημόσιο, περνάνε από τις ασφαλιστικές εισφορές που χρωστάει κτηνοτρόφος, γιατί λόγω κρίσης είναι ανασφάλιστο σήμερα. Και όλα τα λεφτά τα παίρνει και η τράπεζα και οι ασφαλιστικές εισφορές και η φορεία. Στο τέλος μηδέν γράφει ο κτηνοτρόφος. Μια απόδειξη. Εγώ θα σας πω κάτι συγκεκριμένα. Ένας συνάδελφος εγώ είμαι από την Κομωτινή και είχε ένα πρόβλημα η γυναίκα του. Δεν μπορεί να χειριστεί μέσα στο νοσοκομείο της Κομωτινής γιατί είναι ασφάλιστος. Θα πεθάνει η γυναίκα του. Κάνουμε ολόκληρα εικόνα για να χειριστεί η γυναίκα του. Δεν ξέρουμε τώρα αύριο που θα πάμε τι θα γίνει. Να το ξέρουμε. Σε αυτή την κατάσταση. Εγώ δεν φοβάμαι κανέναν. Πες τα χέρια. Αλήτες, προδότες. Γιώργο, δεν έχεις να δεις να πάω. Για 100 δόσεις. Μίλησαν όλοι. Δεν δέχεται να γίνει 100 δόσεις. Όχι αυτόν. Όχι θα μιλήσει αυτός. Καλά Γιώργο. Τόσους που πήραμε και να δούμε και τι θα βγάλουν. Θα βγουν όλες αυτές. Έλα ρε. Να παίρνω εδώ κάποιους ανακρισμένους εδώ που λένε για οδάγια. Έχει. Βγαίνουν και από πάνω τα τσανάκια και μας κοιτάνε, μας τραβάνε με την κάμερα. Έχει αρκετό κόσμο, αλλά περιμένουμε και άλλο κόσμο. Έχει, ναι. Ό,τι... Πού είναι, δεν το βλέπω, δεν ήρθαν ακόμα. Παίρνω κάνα 2 λεπτά, το κλείνω ρε παιδί. Όπου βλέπω κάνα πανό, κάνα αυτό, όπου βλέπω κάνα μιλάει. Έχει. Τα παίρνω ρε, τα πανώ, ναι. Αλλά γίνεται χαμός μπροστά, έχει κόσμο και δεν μπορείς να το πάρεις καλά. Γιατί δεν βάζω όλη η Είπανε μπορεί να φύγει. Αλλά ακόμα δεν βλέπω να είμαστε 100%. Έχει και αγρίνιο, έχει. Ναι. Τώρα μίλησε ένας εκεί τον πήρα. Θα το δεις. Και Πελοπόννησο είπε ο άλλος. Ο δάσκαλος. Καπούρης, Καλημέρα, καλώς ήρθατε από όλη την Ελλάδα. Θα μείνουμε εδώ. Δεν χρειάζεται άγχος και αγωνία. Περιμένουμε πολλούς ακόμη. Θα έρχονται κτηνοτρόφοι από τη Θεσσαλία, από τη στερεά Ελλάδα, την Ήπειρο. Σήμερα θα κατακτήσουμε την Αθήνα. Πρέπει η φωνή μας να ακουστεί σε όλους.
Κόψε μυροκάματο. Μέχρι να δούμε μέχρι τα Χριστούγεννα εδώ θα σφάξουμε και γουρούνι και θα φάμε. Εδώ και να έρθει και ο κύριος Σαμαράς και ο κύριος Βενιζέλος και όλοι οι υπουργοί. Γιατί αυτοί δεν έμειναν νηστικοί μία μέρα. Μία μέρα δεν τους έλειψε τίποτα. Εμείς είμαστε νηστικοί όλα τα χρόνια. Μέσα στη λάσπη και μέσα στη βρωμιά. 365 μέρες αυτοί κρατάνε το αντίθετο από την κούλτσα. Κάνε λίγο μπαταρία για μετά. Έχουμε μια άλλη κυκλοφορία να δείξει κόσμο. Σαφ. Δώσε! Τέτοσε το. Γιώργο, τέτοσε το ρε. Κοίτα ρε, θα σε κάνω εγώ. Γεια σου. Έλα!
φίλες και φίλοι πώς μας αντιμετωπίζουνε. Αφού μαλάκες είναι. Μας δείχνουν καπνογόνα. Αυτή είναι η απάντησή τους. Οι ξεφτύλες. Αλήτες. Ωραία ξεφτυλισμένοι. Πούσας γαϊδούρια. Αυτοί πάνε κιόλας με τα... Ναι, πάνε γιατί δεν τους αφήνουν να μπουν. Τα δικά μας τα λεφτά τρώνε. Βλέπεις αγαπητέ Γιάννη πώς μας αντιμετωπίζουνε. Και απέναντι στη Μεγάλη Βρετανία. Πάλι πάμε. Σάββας πού είναι. Αλήτες! Πες το μέσα ρε! Πες το μέσα ρε! Γελάτε κιόλας! Μη γελάτε ρε! Το δέχεστε αυτό! Δεν το δέχεστε, κοιτάτε όλοι! Αυτό είναι το μέρος σας! Έλα, φέρνουμε μπροστά, το πανό μπροστά, την πορεία. Πάμε στον Υπουργό, στον Υπουργό. Όλοι μπροστά. Πορεία, πορεία, πορεία. Γάμισε ρε. Μας γάμισε ρε. Τα κολόπεδα μας δείξαν τα κρυγόνα ρε. Λίγο ακόμα μας δείξαν τα κρυγόνα ρε τα κολόπεδα. Ναι ρε. Πώς δεν τα βγάλω. Ένας χαμός γίνεται τώρα, το φεύγουμε Υπουργείο. Αγίουν επεισόδια πάει. Έχει καμιά 500 άτομα. Ναι, ναι, ναι. Δεν ακούς. Είναι η δουλειά σας! Φιλιά! Μιλάτε! Να φύγετε! Δικά σας! Από μας πληρώνεστε!
Τώρα φεύγουμε, πάμε Υπουργείο. Εκεί θα κρατήσω εκεί. Ναι, αγόρι μου, ναι, καλά έγινε. Βγήκα στα μπαλκόνια και κοιτάνε. Οι κλέφτες. Και για να μην ξεχάσετε. Γιώργο, τα γαμημένα αυτά ρε τσούζουνε. Ποια ρε, έφαγε κανένα. Δεν έχει καπνό αλλά έχει τέτοιο. Ναι ρε, στα ρούχα σου πήρε. Γι' αυτό δεν κάνω το πειράζει να το πατάς να το κάνει. Πήγε από πίσω να τους βάλουμε τα τέτοια ψεκάρια και το χημικό μας το ρίξει στη μάπα. Τι έλεγα, αφού έπιασε μαλάκα. Πρέπει να σε πατρίδι ρε μαλάκα, καλά που δουλειά που κάνεις σήμερα. Να τους γυαλίζει ρε, τώρα, γιατί είναι η τακτική τους είναι αυτή. Εντάξει ρε! Να πάρουμε εκεί. Τρέχουν αυτοί. Εκεί θα πεθάνουμε, δεν θα κανένα. Στο γάτο, Αλλά και που δεν ήταν την πόρτα που είχαν πει που δεν ήταν υπάρχει.
Τώρα γράφεις. Σίγουρες. Γιατί παραγωγή και εσείς γιατί παραγωγή για να μην τους το πούμε αλλιώς
πάνω! Εδώ να έρθουνε! Δεν το δεχόμαστε κανένας πάνω! Όλοι τον είδαμε ψέματα! Γιατί δεν λέμε! Κανένας πάνω! Μας αγαπάνε, το ξέρουμε! Φτάνει αγάπη! Πάμε λύση! Θα κατέβει κάτω! Οι συγκεντρωτές στην νεοτρόφια από όλη την Ελλάδα διαμαρτυρόμαστε και καταδικάζουμε τη μέχρι τώρα ασκούμενη πολιτική στον χώρο της κτηνοτροφίας, η οποία μας έχει φέρει στα πρόθυρα του αφανισμού. Ο παραγωγικός αυτός κλάδος κινδυνεύει και μαζί με αυτόν όλος ο πρωτογενής τομέας. Η κατάσταση με τις κακές πληρωμές των διαφόρων ενισχύσεων, τις απώλειες από το καταρροϊκό και την ευλογιά, την αβεβαιότητα από το θολό τοπίο, το βοσκοτόπο και της νέας ΚΑΠ, δημιουργεί κινδύνους και αμφιβολίες για την προοπτική και το μέλλον της κτηνοτροφίας. Η κτηνοτροφία όμως με την ενίσχυσή της μπορεί να συμβάλλει στην ανάπτυξη αλλά και στην έξοδό μας από την κρίση. Για όλους αυτούς τους λόγους άμεσα απαιτούμε πρώτον την πληρωμή όλων όσων δεν πληρώθηκαν την εξωτική του 2013 και την ενιαία ενίσχυση του 2014 χωρίς καμία περικοπή. Τη λήψη κατασταλτικών μέτρων για την ευλογιά και το καταρροϊκό σε καστή εμβόλια, όπως επίσης και την άμεση οικονομική αποζημίωση όσων επλήγησαν τόσο για τα ζώα όσο και για την παραγωγή. Άμεση ρύθμιση του θέματος των βοσκοτόπων. Εδώ και τώρα πληρωμή των επιτετρατείας απείρωτων βιολογικών προγραμμάτων. Άμεση έκδοση των αδειών ίδρυσης κολυτουργίας των μαντριών με νομιμοποίηση της υπάρχουσας κατάστασης όπου οι περιβαλλοντικές συνθήκες και η δημόσια υγεία το επιτρέπουν. Να μην ισχύσει ο νόμος με τα παράλογα πρόστιμα. Έκτον, εφαρμογή της νέας ΚΑΠ με άμεση σύγκληση, επαναδιαπραγμάτευση του θέματος των τιμών, σύνδεση του ζωικού κεφαλαίου, δηλαδή πριμοδότηση των θηλυκών και της εντατικής κτηνοτροφίας με τις συνδεδεμένες και διατήρηση των ειδικών δικαιωμάτων. Ανεβαίνουμε πάνω, θα θέτουμε όλα αυτά, θέλουμε απαντήσεις. Θα περιμένετε εδώ, κατεβαίνουμε, θα ζητήσουμε και από τον Υπουργό να κατέβει. Να παραιτηθεί, να ζητήσουμε την παραίτησή του. Κατεβαίνουμε να πάμε. Επιτρέπουμε να πάρει 10 λεπτά πάνω και να την κάτσει. Όχι, όχι! Όχι! Όχι πάνω! Όχι πάνω! Όχι πάνω! Όχι! Κανένα πάνω! Όχι πάνω! Κανένα θα κομμάτισει! Όχι! Όχι! Τίποτα!
ελληνική χώρα και δεν έδωσε ούτε ένα ευρώ. Κατοστάρα έχουμε με χαρτιά. Ανέβα. Ανέβα πάνω. Πιστεύω ότι χωρί μου ακούγεται. Έτσι, είναι ο τρόπος από τις Σέρες, λόγω με και χαγιάς, το κοπάτι μου γεννάει σήμερα. Και σε εδώ. Μια εβδομάδα είμαι στη Φούρια πάνω και θα τους ξέρετε από εδώ. Και είπα τη γυναίκα μου που είναι εκεί με το γιο μου να τα σφάζει και να τα πετάει. Θα αρμέξω, έστω με χαμηλή τιμή το γάλα, θα τα αρμέξω, αλλά αρνιά δεν θα στείλω στην Αθήνα. Ούτε τρία ακούω πρόσκυλα. Κάνε υπομονή, γάμω το Χριστό που σας έβγαλε. Κάντε υπομονή, παιδιά, δεν κάντε να βρίζω τα θεία κολόπεδα. Κολόπεδα! Είναι μάγκας αυτός τώρα. Εσύ από που γεννήθηκες ρε μαλάκα. Από πού είσαι εσύ ρε. Από πού είσαι ρε. Από την Ουγκάντα. Από την Ουγκάντα σε φέρανε. Ποιον να κυβερνήσεις γάμο τώρα. Τους παλιούς στο Σταύρο. Δεν μας επιτρέπει το δασαρχείο. Γάμο με το δασαρχείο σας γάμο. Θα τα κάψω ρε. Θα τα κάψω τα βουνά γάμο το. Θα τα κάψω, θα τα κάνω πουλιά ρε. Από σκύρε. Δεν θα τα είδω όλο το χρόνο τα ζώα μου εγώ και δεν θα έχω και δραχμές τσέπες. Δεν θα έχω 5 ευρώ να δώσω τα παιδιά μου να πουν έξω. Είναι η Επιτροπή πάνω τώρα. Πρόεδρε. Πήγε μια ομάδα, πήγε. Έβαγε και μία από τα γκλόπ σήμερα στο κεφάλι. Παιδιά, εδώ χτυπάει σήμερα η καρδιά της ελληνικής κτηνοτροφίας. Εδώ χτυπάει η καρδιά της παραγωγικής Ελλάδας. Εμείς είμαστε η Ελλάδα. Είμαστε 1 εκατομμύριο κόσμος. Είμαστε όλοι οικογενειακές επιχειρήσεις. Δεν μας πληρώνουν. Μας φορολογούν όπως φορολογούν και καφετέρια. Σου κόσα λιμάνι. Και πολύ περισσότερο. Τι πρέπει να γίνει. Εμείς είμαστε 365. Ό,τι έκανε το παλικάρι και σε βρέα. 700 σε μαλάκα, είμαστε το βράδυ. 700. Θα μας πληρώσουν οι κλέφτες. Μας κρατάνε αυτούς τους έκοπες. Μας κυκλοφοράει με τερσεντές. Τα δικά μας δεν έχουν να περπατήσουν. Γιατί ο Υπουργός δεν κάνει το παιδί του κτηνοτρόφου για να ζει. Εγώ έφτιαξα μια καλύβα και πλέρωσα 27.000 ευρώ. Πρόστιμο από την Ινδία.
δικαιωθούμε! Εμείς θα ξαναρθούμε! Αν δεν δικαιωθούμε, εμείς θα ξαναρθούμε! Τα λεφτά μας θέλουμε! Κουμπάκια ειδείς! Τώρα το Μιχαλές, τα πες μου στους γονιάτες. Ναι. Στη Βουλή. Τι κάνεις,